Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε στα Black. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσουμε. Καλημέρα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θέλω να κάνω πολλά σάμπα και πολλά likes. Ξεκινάμε. Όπα. Θέλετε να παίξουμε τον Άι Βασίλη. Πάμε να κάνουμε σπίτι. Δέκα, τι άλλο. Πάμε. Πες μου ότι δεν έχω χειρονομικό ίνο. Mythic. Πάμε πίσω. Πόσα έχουμε εδώ? 1600, 500, 1800, εγώ δεν ξέρω. Θα χάθαστε. Το καλό σου το πάρω. Και είναι πάρα πολλά, όπως είναι tokens. Τα άλλα είναι gems tokens. Αυτό είναι tokens, τώρα τα μου. Να πάλι gems tokens. Common δεν θέλω. Παιδιά, θέλετε να παίξουμε κάτι από αυτά? Δεν νομίζω να είναι. Λοιπόν, παιδιά, σας βάζω σε... Όχι, δεν σας βάλω. Έλεγα να σας βάλω σε pause για να μην έρχεται να μπει, αλλά τώρα ξεκινά. Όχι αυτή. Το Mr. Beast είναι. Εγώ δεν έχω Mr. Beast, αλλά είναι κλέφτης. Mr. B. Αχα! Είμαι ο Mr. Δεν ξέρω το Mr. Είμαι ο Mr. Beast. Είμαι ο Mr. Πάω. Είμαι ο Mr. Ουσα, παπά. Όχι. Δεν το μάθω. Όχι.
Για πάμε. Σιου, τώρα πλανάκι. Όχι τώρα, θα κέρδισα. Πάμε. 5 λεπτά. Πότε πρόλαβε. Βέβαια, 5 λεπτά. Όχι αυτή η χειροβοβίδα θα πετάξετε. Τι έχουμε εδώ. Εντάξει. Πάμε. Τι έτσι. Πάμε παιδιά. Ο νέος στράβιλος. Μην ανησυχώ, όλα θα πάει καλά. Άμα το πιστεύω. Εκεί που λέω ότι θα πάνε όλα καλά. Πιστεύω. Δεν ήταν αστείο. Παιδιά πάμε. Όχι αυτή. Αυτή είναι χειρότερη μου γιατί έχει πάρα πολλά πράγματα. Και δεν την μπορώ. Πάμε. Αχ, τουλάχιστον δεν έχει εδώ αυτό το πραγματάκι που σε το συνέχεια και δεν μπορεί να περάσει ούτε μία πίστα. Λοιπόν. Παμ. Άουτς. Παμ. Τι έτσι, αφού δεν είμαι στην πραγματική σου. Τι λέει, ρε. Αλλά κάποτε θα έχει. Αου! Ραντεβού, εδώ θέλω. Σπρώξτε με. Δεν μπορώ. Για πικού είναι. Αχ. Εγώ για να σκίνς. Δεν φαίνεται κανείς δεν έχει περάσει. Για μένα η άλλη κανονική ήταν πιο εύκολη μου. Ναι, ένα σοβράκι, γιατί παιδεύεις τη ζωή σου. Εδώ πέρα απλώς θα κάτσω εδώ. Χαρώ πατάδιο μου πόδα να χτύπω του. Πώς το σώσα παιδιά. Χαρώ πατάδιο μου χέρια τα χτύπω. Χαρώ πατάδιο μου χέρια τα χτύπω. Έλα μου ντύβει. Μπαμ! Και τελικό τι θα τυχεί. Δεν είναι αυτό εδώ για με τα blocks. Μπορεί και να το κερδίσω. Θέλω να το κερδίσω. Έκανε πολύ. Πάμε ευθεία. Αχ, τι έκανα. Πού πάμε μαζί.
Witcher Streak. Τον έβγαλε εκτός πίστας. Όχι. Όχι. Ποιος κέρδισε? Μικρονάκι. Αυτός κέρδισε. Πρέπει να το βγάλει εκτός παιχνιδιού. Κάνει και το χώρο. Λίγο παιδιά να κερδίσω. Επιτέλους, τόσο πίστα. Από εδώ πέρα να ζουν οι πιγκουίνοι, αλλά χωρίς αυτά τα πράγματάκια. Πάμε. Αυτό το κόλπο μου το έχει μάθει ξεδερβάζω. Η ψιλογιά είναι τακτική. Γιατί θα κάνει να πήγαινε πιο γρήγορα. Ωπα πως πήγαινε. Ο Άγιος Βασίλης αυτά λέω. Απλώς είναι λίγο παράξενος. Το πιο σπαστικό όταν έχει 16 άτομα ανεβαίνουν πάνω σου και δεν μπορείς μετά να πας. Σας συμβαίνει όσο έχουν στα μπαγκάζ. Για όσοι δεν το ξέρουν να το κατεβάσετε και ό,τι πιο καλύτερο. Ούψ. Όσο. Παιδιά, το είδατε, πέσανε όλα κάτω. Πέσανε όλα κάτω. Μη μόνο από αυτό το πιγκουίνο. Αϊ! Πόνεσα. Αου. Μόνο ένας και θα είμαι εγώ που θα περάσει. Με πρώτη. Όχι, δεν είναι πρώτη. Και παλεύουν το ποιος θα περάσει. Δεν ήμουν αγκό. Πάλι αυτή η Αλεπού.
40 μια ζωή. Όχι, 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 όχι. Όλη τα αρχεία. Πότε πρόλαβε και μπήκε. Πάλι, όχι πάλι. Παιδιά, τώρα που το παρατήρησατε, δεν σας μιλάω καθόλου. Μιλάω από μέσα μου, δεν ξέρω τι. Τώρα το παρατήρησα. Όχι. Αλλά δεν νομίζω ότι πέρασε πολλή ώρα που να σας μιλάω. Πώς λεπτά παίζω. Κοίτα που έχει πάει. Σιγά με περάσω. Μόλις το είπα μέσα. Κοίτα που έχει πάει. Όχι. Τι κάνανε. Τι κάνω Φρέδον. Εγώ από Φρέδον. Φρέδον τι κάνω. Φρέ. Φυσιού. Νικολαράκο. 19. Παιδιά, νομίζω ότι έχουμε λίγο ακόμα χρόνο να το δούμε. Γιατί μόλις πάει 20 λεπτά εμένα θα μου κλείσει το βίντεο. Μέχρι το τελικό θα έχει φτάσει νομίζω. Παιδιά, πάμε. Να δούμε εκεί. Είναι σε σύμμορη. Στο φόλτα και δεν θα πέσει. Όχι. Όχι, τι κάνεις.
κόβεις. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Αυτό